Αν το σκεφτείς, δεν είμαστε άνθρωποι. Αν το σκεφτείς, είμαστε ενέργεια, παγιδευμένη σε ένα σώμα. Είμαστε η ενέργεια που μπορεί να μετακινήσει βουνά. Η ενέργεια που μπορεί να σε κάνει να γελάσεις. Είμαστε η ενέργεια που καίει σαλάβα, σπάει κόκαλα, καρδιές, όρια και ό,τι άλλο βρει μπροστά της. Δεν έχουμε όχι, μη και δεν μπορώ. Δεν έχουμε ναι, ίσως και άστο για αύριο. Γιατί είμαστε ενέργεια. Και για να βγει αυτή η ενέργεια, χρειάζεται μια σπίθα.